Και θα κατηφορήσουμε κι άλλο, πολύ κι άλλο, πολύ κάτω. Πάμε Πελοπόννησο, περιοχή Κινουρίας, δηλαδή Τσακονιά, και ο χορός Τσακώνικος. Αναπαράσταση της εισόδου του Θησέα και των συντρόφων του στο λαβύρινθο για να σκοτώσουν τον Μινόταυρο. Το πιάσιμο των χεριών είναι ο μύτος της Αριάδνης. Για άγνωστο λόγο, ενώ ξεκίνησε από την Κρήτη, ούτε καν τον ξέρουν εκεί πέρα. Χορεύεται λοιπόν στην Πελοπόννησο, περιοχή Κινουρίας. Τσακώνικος. Πάει ο Μινόταυρος.